Καλαμών. Η ελιά Καλαμών είναι ελιά που βγαίνει στην Καλαμάτα. Νομίζεις. Δεν βγαίνει στην Καλαμάτα. Μόνο. Ναι. Το θέμα είναι τόσο σοβαρό, γιατί βγαίνει και σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, κυρίως στην Τολοκαρνανία, τη Φθιώτιδα και άλλες περιοχές, που λένε γιατί να λέμε την ελιά Καλαμών μόνο Καλαμών, και προσέφυγαν στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Εμάς μας κόβει όταν θέλουμε να πουλήσουμε ελιά Καλαμών στο εξωτερικό και πρέπει, επειδή βγαίνει στην Τολοκαρνανία, να την ονοματίσουμε διαφορετικά. Τι αποφασίστηκε τελικώς? Τελικά κέρδισαν. Κέρδισαν, οι άλλες περιοχές και όχι η Καλαμάτα. Και τώρα θέλουμε να δούμε το σκεπτικό που πήγε στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Ναι. Ελιά Καλαμών, αλλά βγαίνει στην Τολοκαρνανία. Δεν είναι από την Καλαμάτα. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Κώστα Ζούκα. Είναι ο πρόεδρος του Συνδέσμου Εξαγωγέων. Να είστε καλά, κύριε Ζούκα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το τρέξατε το θέμα στο Συμβούλιο της Επικρατείας και το κερδίσατε. Και πάμε και στην Καλαμάτα που έχασε, θα λέγαμε, αυτή την αποκλειστικότητα που είχε για την ελιά Καλαμών. Έτσι, εκεί βρίσκεται ο συνάδελφός μας ο Γιώργος Μαρκόπουλος. Γιώργο, καλή σου μέρα. Ποιον έχεις μαζί σου? Καλημέρα. Καλή σας μέρα από την Καλαμάτα. Έχουμε μαζί μας τον Γιάννη τον Πάζιο, ο οποίος είναι διευθυντής της Ένωσης εδώ στην Καλαμάτα, της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Καλαμάτας. Είναι και διευθυντής του Συλλόγου εδώ πέρα ελαιοπαραγωγών με το ΠΟΠ, Συνεπόπ. Τώρα δεν είναι ακριβώς ΠΟΠ η ελιά Καλαμών, κύριε Πάζιο. Η ελιά Καλαμάτας είναι ΠΟΠ. Υπάρχει από το 1996, είναι καταχωρισμένη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι θέσφατο, δεν αλλάζει, δεν έχει έως τώρα γίνει το οτιδήποτε, παρότι κάποιοι θέλησαν και να την καταργήσουν κατά καιρούς. Το ζητούμενο για εμάς είναι πώς θα μπορέσουμε να την θωρακίσουμε και προς αυτή την κατεύθυνση τα τελευταία χρόνια, επειδή εναντιωθήκαμε στις υπουργικές αποφάσεις με το περίφημο συνώνυμο, εξού και οι συζητήσεις για το Συμβούλιο της Επικρατείας, γιατί θεωρούμε ότι αποτέλεσαν την κερκόπορτα για να δίνουμε ένα διαβατήριο όχι στους Λάκωνες ή στους Ετελεοκαρνάνες ή τους Φιωτείς, αλλά είναι στην ουσία ένα διαβατήριο σε κάθε έναν στον πλανήτη που παράγει και διακινεί ελιές Καλαμών να μπορεί να διακινεί μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που υπάρχει προστασία με την ονομασία Καλαμάτα. Άρα δηλαδή αυτό το φαινόμενο το οποίο για μας είναι απευκταίο. Ναι, αλλά το ΣΤΕ είπε. Επικυρώνεται με την απόφαση αυτή. Το ΣΤΕ νομιμοποίησε ότι νομίμως ο Υπουργός χρησιμοποίησε στην υπουργική του απόφαση την διαδικασία αυτή. Εμείς, επειδή όπως καταλαβαίνετε δεν έχουμε πρόβλημα εννοείται με το Συμβούλιο της Επικρατείας, αλλήμωνο σεβαστές οι αποφάσεις του, γιατί και πριν από 2 χρόνια είχε βγάλει μια άλλη απόφαση που ήταν υπέρ. Το ζητούμενο για μας ήταν οι πολιτικές αποφάσεις 2 διαδοχικών κυβερνήσεων. Εδώ έχουμε δικαστική απόφαση όμως. Ότι δεν δίνουν λύση στο πρόβλημα, δηλαδή μια ονομασία, το Καλαμάτα, η οποία προστατεύεται, να την βάζεις ως συνώνυμο και αυτό να χρησιμοποιείται ως διαβατήριο, ούτως ώστε ελιές από όλο τον πλανήτη να μπορούν να λέγονται Καλαμάτα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και όπου η Ευρωπαϊκή Ένωση προστατεύει το προϊόν αυτό. Έχουμε καταθέσει προτάσεις τα προηγούμενα 2 χρόνια, σε συσκέψεις και με τον κύριο Ζούκα, πώς θα μπορούσαμε να επεκτείνουμε την προστασία τον κύριο Ζούκα σε περιοχές που γίνεται. Δυστυχώς ως τώρα αυτό δεν έχει καταστεί εφικτό. Ελπίζουμε το επόμενο διάστημα ως ίστατη προσπάθεια να γίνει αποδεκτό. Μισό λεπτό. Πάμε στον κύριο Ζούκα. Κύριε Ζούκα, το Συμβούλιο της Επικρατείας είπε ότι οι ελιές Καλαμών δεν είναι μόνο από την Καλαμάτα. Μπορεί να βγάλει η Τολοκαρνανία που, αν δεν κάνω λάθος, έχετε περάσει και σε παραγωγή όσον αφορά τον αριθμό που βγάζετε εκεί, σε τόνους, έτσι και σε άλλες περιοχές. Πείτε μας, παρακαλώ πολύ. Ναι, να σας πω, κύριε Υποφάντη, η αδιαφεσβήτητα η χθεσινή απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας σηματοδοτεί μια ιστορική εξέλιξη για τον κλάδο της επιτρεπέζιας ελιάς και ειδικότερα για όλους εμάς που ασχολούμαστε με την παραγωγή, μεταποίηση, διακίνηση και εξαγωγή της ποικιλίας Καλαμών. Ναι. Να σας αναφέρω επιγραμματικά και γιατί έχει ιδιαίτερη σημασία να γνωρίζουμε και τα μεγέθη, πάνω από 27.000 ελαιοπαραγωγοί σε όλες τις ελαιοπαραγωγικές περιφέρειες της χώρας, σε διάφορες περιφερειακές ενότητες της χώρας, καλλιεργούν το συγκεκριμένο προϊόν και πάνω από 150 μεταποιητικές επιχειρήσεις το εξάγουν με επιτυχία τα τελευταία 100 χρόνια στο εξωτερικό, έχοντας δημιουργήσει ένα ιδιαίτερα ισχυρό εμβληματικό brand name, το Καλαμάτα Όλης. Ναι. Τι έγινε με τη χθεσινή απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας? Το Συμβούλιο Επικρατείας ήρθε και επικύρωσε την απόφαση του πρώην Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμου κ. Γιωργαντά, το οποίο μας δίνει πλέον τη δυνατότητα νόμιμα και ανεμπόδιστα να χρησιμοποιούμε το όνομα Καλαμάτα Όλης, αυτό το εμβληματικό brand το οποίο σας ανέφερα, για όλη την παραγωγή της χώρας. Ανεξάρτητα από σας λέω, κύριος Πάζος, αφού δεν είστε στην Καλαμάτα, κύριε. Αφού δεν είστε στην Καλαμάτα. Στην Τολοκαρνανία είστε. Ναι, το Καλαμάτα, αυτό ήθελα να σας πω. Το Καλαμάτα, και θα μου επιτρέψετε εδώ να σας κάνω μια μικρή ιστορική αναδρομή και μετά γρήγορα όμως, και στην πρόκληση την οποία έκανε ο κύριος Πάζιος. Το Καλαμάτα
σαν όρος, σαν ονομασία προϊόντος υπάρχει από το 1930 και αφορά σε όλες τις ποσότητες που παράγονται από τη χώρα και εξάγονται ανεξαρτήτως της περιφερειακής ενότητας οι οποίες διακινούνται. Μάλιστα το ίδιο το κράτος. Μα δεν βγαίνουν στην Καλαμάτα. Μπορεί το ΣΤΕ να σας είπε ότι μπορεί να μην βγαίνουν και να χρησιμοποιείτε το όνομα, αλλά δεν βγαίνουν στην Καλαμάτα. Αυτό λέει ο κύριος Πάζιος. Ναι, κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια συνολική ετήσια παραγωγή κατά μέσο όρο 100.000 τόνων, εκ των οποίων οι 98.000 τόνους παράγονται εκτός Καλαμάτα. Και μόνο οι 2.000 τόνοι, 1.500.000 τόνοι μπορεί να παραχθούν μέσα στην Καλαμάτα και από αυτούς τους 2.000 τόνους αξίζει να αναφερθεί ότι μόλις 250 τόνοι το χρόνο εξάγονται κάτω από το. Για να καταλάβουν οι τηλεθεατές μας, κύριε Πάζιο, αυτό είναι ζημία για εσάς. Και να καταλάβουμε ως προς τι. Ότι η συγκεκριμένη απόφαση, επειδή δίνει το δικαίωμα και σε άλλες χώρες, τρίτες χώρες, όπως η Τουρκία ή η Αίγυπτος, να πουλούν ελιές καλαμών με την ονομασία Καλαμάτα, δηλαδή η απόφαση αυτή δεν είναι ότι επιλύει ένα εθνικό ζήτημα, οπότε και εκεί θα ρίχναμε νερό στο κρασί μας, γιατί εννοείται πάνω απ' όλα είναι τα συμφέροντα του Έλληνα παραγωγού. Είναι ότι με την απόφαση αυτή δίνουμε τη δυνατότητα σε κάθε έναν στον πλανήτη να διακινεί μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση ελιές καλαμών με την ονομασία Καλαμάτα. Είναι έτσι. Θεωρούμε επιζήμια και κερκόπορτα. Σε επίπεδο γειτονικών περιοχών ή περιοχών εντός της Ελλάδας, είμαστε εννοείται ανοιχτοί προς διαβούλευση για να δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να επεκτείνουμε την προστασία της ΠΟΤ, χωρίς όμως. Κύριε Ζούκα, είναι έτσι. Μπορεί κάποιος εκτός Ελλάδας να βάλει Καλαμάτα? Ναι, αλλά αυτό όμως, κύριε Υποφάτη, δεν γίνεται λόγω της απόφασης. Εδώ και 20 χρόνια και επιπλέον έχει επιτραπεί από το ελληνικό κράτος η εξαγωγή πολλαπλασιαστικού υλικού, δεντριλίου της ποικιλίας ελιάς καλαμών. Ναι. Εκεί βρίσκεται η αρχή του γιατί μπορούν άλλες χώρες να γράφουν το όνομα Καλαμάτα. Εγώ όμως θα το αντιπαρέλθω αυτό και θα έρθω σε αυτό το οποίο λέει ο κ. Πάζιος και να πω ότι είμαστε ανοιχτοί σε ένα ουσιαστικό διάλογο για το πώς θα θωρακίσουμε την εθνική μας παραγωγή κάτω από το όνομα Καλαμάτα έναντι όλων αυτών των τρίτων χωρών. Είμαι απόλυτα σύμφωνος με την έκκληση που κάνει ο κ. Πάζιος. Απλώς θα ήθελα να τονίσω το εξής που έχει ιδιαίτερη σημασία. Αυτός ο διάλογος που πρέπει να γίνει από όλες τις περιφερειακές ενότητες. Τώρα έχετε κερδίσει το δικαστήριο. Ποιο διάλογο θα κάνετε με την Καλαμάτα? Για να μπορούσε να γίνει αυτό έπρεπε να υπάρξει μια ομαλότητα στην εξαγωγική δραστηριότητα της χώρας. Εάν δεν υπήρχε η απόφαση του δικαστηρίου και δεν ήταν σε ισχύ η απόφαση για οργαντά, οι εξαγωγές, οι οποίες αυτή τη στιγμή, όπως σας είπα, υπερβαίνουν τα 250 εκατομμύρια ευρώ και γίνονται από όλες τις περιοχές της χώρας με πολύ μικρή συμμετοχή της Καλαμάτας, θα ήταν μετέωρες. Εγώ καταλαβαίνω, κύριε Ζούκα, ότι καταφέρατε και κερδίσατε. Και οι μεταποιητικές επιχειρήσεις. Τώρα που μας δίνει το χρόνο και το χώρο η απόφαση του ΣΤΕ, σαφώς και μπορούμε να καθίσουμε σε ένα τραπέζι και να κάνουμε διάλογο, όπως σας είπαμε, όλους τους φορείς και να καταλήξουμε. Κύριε Πάζιο, θα κάνετε διάλογο? Σαφώς, κύριε Αυτροπόη, το έχουμε γράψει. Σε αυτό το διάλογο συμμετέχουμε με συνέπεια και ενάργεια εδώ και 4 χρόνια. Έχουμε καταθέσει. Θα συνεχίσετε? Έναν οδικό χάρτη ενεργειών. Είμαστε πάντοτε ανοιχτοί. Δεν μπαίνουν στη διαδικασία της ιστορικής αναδρομής. Θεωρώ ότι δεν συνεισφέρουμε τίποτα, γιατί ο Έλληνας παραγωγός αυτή τη στιγμή δεν έχει νόημα να συγκρουστούμε με ιστορικές πηγές ή με βιβλιογραφικές πηγές επί αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τα έκριναν τελεσίδικα όλα αυτά το 1996. Ζητούμενο είναι να είμαστε χρήσιμοι στο σήμερα και στο αύριο, γιατί πραγματικά είναι μεγάλος ο προβληματισμός σε όλο τον πρωτογενή τομέα και στον κλάδο. Οι τιμές είναι χαμηλές. Ξέρετε ότι τα εργατικά κόστη έχουν εκτοξευθεί. Οπότε πρέπει σε αυτό το κομμάτι να σταθούμε όσο μπορούμε καλύτερα στο ύψος των περιστάσεων και πρωτίστως στο Υπουργείο να διαμορφώσει μαζί με όλους εμάς μια εθνική στρατηγική η οποία να διασφαλίζει το εθνικό αυτό προϊόν στο βέλτιστο και με το βέλτιστο αυτό δυνατό τρόπο έναντι κάθε τρίτης χώρας. Αυτή είναι η προτεραιότητά μας. Άρα εννοείται ότι πάντοτε ήμασταν ανοιχτοί στον τεκμηριωμένο διάλογο με ρεαλιστικές προσεγγίσεις. Κρατάμε λοιπόν ότι το Καλαμών πλέον δεν θα είναι μόνο από Καλαμάτα. Μπορεί να είναι από το Ελακαρνανία, από Φθιώτιδα, από Λακωνία. Το κερδίσανε ο κύριος Ζούκας και η υπόλοιπη νομική ομάδα στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Ο κύριος Πάζιος λέει: άντε τώρα που μια το κερδίσετε, πάμε να συζητήσουμε για το πώς θα συνεχίσουμε να αναπτύσσουμε και να θωρακίζουμε τον κλάδο σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους που θέλουν να παράγουν ελιές καλαμών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Αλλάζει ζωή.